Hollywood. Ναι. Είναι πάρα πολλοί ηθοποιοί και άλλοι γνωστοί άνθρωποι στο Hollywood ελληνικής καταγωγής. Ναι. Βέβαια. Την ώρα που το ελληνικό κράτος πασχίζει να βρει έσοδα, υπάρχουν κάποιοι δισεκατομμυριούχοι Έλληνες που το παίζουν ξένοι για να μην φορολογηθούν. Not only for the superficial reason that I'm Greek American, but also as a film director, they've been very supportive of my work over the years. Ορίστε, ο Αλεξάνδερ Πέιν μόλις το ομολόγησε. Οι αποδείξεις σοκάρουν. Λίαμ Νίσον, Ελληνάρας με πραγματικό όνομα Ηλίας Νησιώτης. Η γιαγιά του τον φώναζε Λίαμ! Οπότε το έκανε Λίαμ και το επώνυμο Νησιώτης μετατράπηκε σε από την Νίσον που με τα χρόνια έμεινε μόνο τον Νίσον και τώρα το παίζει Βόρειο Ιρλανδός και δεν φορολογείται. Αλ Πατσίνο, Έλληνας με πραγματικό όνομα Αλέκος Πατσίνογλου και καταγωγή από την Κωνσταντινούπολη. Γι' αυτό και η βαριά προφορά στο λόγο του. I'm Tony Montana, a political prisoner from Cuba. Ορίστε! Μετακομίζοντας στην Αμερική, έκοψε το ονοματεπώνυμό του σε Αλ Πατσίνο, όπως συνηθίζεται για να φοροδιαφεύγει. Μάικλ Τζάκσον, Έλληνας ποντιακής καταγωγής με πραγματικό όνομα Μιχαλή Κασιαζονίδης. Το σκούρο χρώμα του οφείλεται στην καταγωγή του που ήταν από τη Μαύρη Θάλασσα. Δείτε τον εδώ να χορεύει και να τραγουδάει κότσαρι μαζί με τα υπόλοιπα αδέλφια του. Επίσης, μετά το θάνατό του, άνθρωποι που γνώριζαν την καταγωγή του προέβησαν σε συγκλονιστικές αποκαλύψεις. Ιδού, δεν πρέπει να φορολογηθεί η τεράστια περιουσία του. Αντώνιο Μπαντέρας, Έλληνας μεγαλωμένος στην Άνω Πόλη της Θεσσαλονίκης με πραγματικό όνομα Αντώνης Μπαγιαντέρας, συγγενής του γνωστού ρεμπέτη Μπαγιαντέρα. Εξού και η κλίση του στη μουσική. Επίσης, μεγάλος φαν των μεταμφιέσεων του Παναγιώτη Ψωμιάδη, γι' αυτό και του άρεσε να ντύνεται Ζωρό. Άλλαξε το επώνυμό του σε Μπαντέρας και καλά για να μην κινεί υποψίες, αλλά σιγά μην τη γλίτωνε. Ατζελίνα Τζολί. Αναντάμ παπαντάμ Ελληνίδα, με καταγωγή από την Ήπειρο και πραγματικό όνομα τεπώνυμο Αγγελική Μορφωνιού. Η συγκεκριμένη, για να μην δίνει στόχο, μετέτρεψε το επώνυμο Μορφωνιού όχι σε beautiful όπως είναι στα αγγλικά, αλλά σε ζωλή γαλιστή, για να μας ξεγελάσει. Χα! Κούνια που σε κούναγε, κυρία Μορφωνιού. Και τέλος, Μπάρμπρα Στρέιζαντ, γνωστή και ως Βαρβάρα Στριζά, ξεκίνησε την καριέρα της τραγουδώντας σε λαϊκές πίστες, μέχρι που αποφάσισε να κάνει στροφή στην καριέρα της και να μετακομίσει εκτός Ελλάδος, αλλάζοντας το όνομά της σε Μπάρμπρα Στρέιζαντ για να μην αποδίδει φόρο στο κράτος. Ντροπή! Υπουργείο Οικονομικών. Και στο φεγγάρι να πάτε, εμείς θα σας βρούμε.